Γεια χαρά σε όλους, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε ένα επεξηγηματικό βίντεο για τους φίλους οι οποίοι αποκτήσανε τώρα ή προσφάτως το DJI Mini 2. Κάποια πράγματα, για να μην πω τα περισσότερα, ισχύουν και για το R2S. Έχουν να κάνουν με το πώς θα κάνουμε την πρώτη πτήση. Δεν έχουμε ιδέα από drone, το ανοίγουμε πρώτη φορά, τι πρέπει να κάνουμε για να μπορέσουμε να βγούμε στον αέρα και να μην έχουμε κάποιο ατύχημα με το καλημέρα. Σε αυτό το σημείο να πω ότι αν και είμαι υποστηρικτής του ότι πρέπει να διαβάζουμε πάντα το manual οποιασδήποτε νέα συσκευής αγοράζουμε, παρόλα αυτά αυτό το βίντεο θα λειτουργήσει σαν πρόσθετο στο manual, ούτως ώστε να βοηθήσει τους φίλους οι οποίοι μπαίνουν τώρα στο χόμπι. Εδώ πέρα έχουμε το DJI Mini 2, το έχω ακόμα δεμένο όπως βλέπετε με το... Είναι έτσι όπως βγαίνει από το κουτί που το αγοράζουμε και έχουμε και το controller. Θα βάλω λίγο στο πλάι το DJI Mini 2 και θα ξεκινήσουμε από το controller. Λοιπόν, το controller είναι αυτό, είναι πάρα πολύ απλό. Πάμε λοιπόν να εξηγήσουμε τι και πώς. Βασικό, θα παρατηρήσετε, δεν έχει μοχλούς. Οι μοχλοί βρίσκονται από κάτω. Βγαίνουν έτσι και βιδώνουν στην κάθε πλευρά. Άρα βγάζουμε τους μοχλούς και τους βιδώνουμε στο αριστερό και το δεξί και έτσι αποκτούμε το χειριστήριο. Άρα οι μοχλοί βρίσκονται εδώ πέρα κάτω, τους βάζουμε όταν είναι να πετάξουμε, τους βγάζουμε και τους βάζουμε πάλι πίσω όταν δεν πετάμε. Επόμενο κουμπί είναι το κουμπί που ανοίγουμε το χειριστήριο. Έχει ασφάλεια και πρέπει να το πατήσουμε 2 φορές για να ενεργοποιηθεί το χειριστήριο. Εάν το πατήσουμε μία φορά μας δείχνει το επίπεδο της μπαταρίας. Τώρα είναι full φορτισμένο. Έχει 4 λαμπάκια όπως βλέπετε. Για να το ανοίξω θα πρέπει να το πατήσω μία φορά γρήγορα και άλλη μία παρατεταμένα. Πάμε λοιπόν να το κάνουμε. Και τώρα άνοιξε το χειριστήριό μας. Για να το κλείσουμε, μία γρήγορα και μία παρατεταμένα και κλείνει. Το κουμπί pause, παύση δηλαδή, ή return to home είναι αυτό εδώ το αριστερό. Επίσης το κουμπί function είναι εδώ πέρα πάνω αριστερά. Και το κουμπί το οποίο αλλάζει από βίντεο σε φωτογραφίες γρήγορα είναι αυτό εδώ πάνω δεξιά. Το κουμπί function χρησιμοποιείται, αυτό μάλλον να σας πω εδώ πάνω αριστερά είναι το gimbal, δηλαδή κουνάμε την κάμερα πάνω κάτω. Και επίσης εάν πατάμε κρατημένο το κουμπί function και κάνουμε αριστερά δεξιά εδώ πέρα, τότε έχουμε και zoom στην κάμερα. Δεξιά είναι το κουμπί με το οποίο ή παίρνουμε φωτογραφίες ή ξεκινάμε την εγγραφή βίντεο. Τώρα, για να συνδέσουμε ένα τηλέφωνο, πάμε στο πάνω μέρος του χειριστηρίου, εδώ είναι η κεραία μας, την ανοίγουμε έτσι και την επεκτείνουμε. Μέσα εδώ είναι το καλώδιο, στην συσκευασία θα διαλέξουμε το καλώδιο το οποίο κάνει για εμάς. Σε περίπτωση που έχετε Android συσκευή όπως έχω εγώ, έχω διαλέξει το USB-C, εντάξει, παίρνουμε το κινητό μας, το τοποθετούμε στο χειριστήριο και εν συνεχεία συνδέουμε το χειριστήριο με το τηλέφωνο. Σε αυτό το σημείο να πω ότι θα πρέπει να έχουμε εγκαταστήσει την εφαρμογή Fly App της DJI, την οποία βρίσκουμε στην ιστοσελίδα πλέον δυστυχώς για Android συσκευές. Δεν την έχουν πια στο store, ενώ για iOS συσκευές, iPhone και τα λοιπά, τη βρίσκουμε κανονικά από το store της Apple. Τέλος, να πω ότι το σημείο φόρτισης του χειριστηρίου βρίσκεται κάτω εδώ, είναι USB-C και καλό είναι να χρησιμοποιείτε το φορτιστή ο οποίος εμπεριέχεται μέσα στη συσκευασία. Γιατί είναι δυνατός, πολύ πιο δυνατός από τον κινητών τηλεφώνων και μας φορτίζει το χειριστήριό μας σε μικρό χρονικό διάστημα, όπως και τις μπαταρίες του drone, αλλά θα το συζητήσουμε σε λίγο αυτό. Πάμε να μιλήσουμε τώρα για το drone. Το Mini 2 είναι εδώ, έχει αυτό το ειδικό
στήριγμα να το πω, το οποίο κρατάει τους έλικες να μην κουνιόνται αριστερά και δεξιά για να βγει. Κάνουμε αυτή εδώ την κίνηση, κουμπώνει σαν ζώνη είναι, έτσι, και ελευθερώνεται το drone μας. Για να το ανοίξουμε ξεδιπλώνουμε πρώτα τα δύο μπροστινά πόδια και εν συνεχεία τα δύο από πίσω και έτσι έχουμε το DJI Mini 2 ανοιχτό, όχι όμως ακόμα έτοιμο για πτήση, γιατί πρέπει να βγάλουμε και το μπροστινό καπάκι, το οποίο καλύπτει το gimbal και το προστατεύει, και τώρα λοιπόν είμαστε έτοιμοι για πτήση. Επίσης, σε αυτό το σημείο να σας πω ότι το τμήμα της μπαταρίας βρίσκεται εδώ πέρα πίσω. Η μπαταρία τοποθετείται πίσω από αυτό το καπάκι. Έχει ένα κουμπάκι εδώ πέρα κάτω, το οποίο το πατάμε και τραβάμε την μπαταρία προς τα έξω και αντιστοίχως την βάζουμε μέσα και περιμένουμε να ακουστεί το κλικ. Και επίσης η SD κάρτα τοποθετείται ακριβώς εδώ από κάτω. Να κλείσουμε το καπάκι της μπαταρίας, δεν χρειάζεται να είναι ανοιχτό. Τοποθετείται εδώ, σε αυτό το σημείο, και πρέπει να είναι προφανώς Class 10 και τουλάχιστον U3 η κάρτα για να μπορεί να ανταπεξέλθει στο πολύ καθαρό βίντεο 4K 30 frames που τραβάει το DJI Mini 2. Πάμε τώρα να μιλήσουμε και για το φορτιστή των μπαταριών. Ο φορτιστής των μπαταριών είναι αυτός. Εάν έχετε πάρει το DJI Mini 2 Fly More Combo, σας δίνει μαζί δηλαδή και αυτή τη βάση φόρτισης, η οποία φορτίζει 3 μπαταρίες. Η φόρτιση γίνεται από το USB-C χρησιμοποιώντας τον φορτιστή, ο οποίος περιλαμβάνεται με συσκευασία. Επίσης, πατώντας αυτό εδώ το κουμπάκι, βλέπετε πόσο της 100, αν είναι άδεια, για αυτή είναι άδεια τώρα, έχει μία μπαταρία μέσα. Εντάξει, μπορούμε να τοποθετήσουμε και τις υπόλοιπες μπαταρίες εδώ πέρα. Βάζουμε και τις 3 και τις 2, τη μία, όσες θέλουμε να φορτίσουμε. Τοποθετούμε το φορτιστή στην θύρα USB-C και εν συνεχεία στην πρίζα μας και αρχίζουν και φορτίζουν οι μπαταρίες μία-μία. Αυτό το πράγμα πρέπει να το κάνετε προφανώς πριν πάτε να πετάξετε. Εντάξει, άρα πρέπει να τοποθετήσουμε τις μπαταρίες μας για φόρτιση, όπως και το χειριστήριο πρέπει να το βάλουμε για φόρτιση πριν πάμε να πετάξουμε. Τέλος, αυτή εδώ η μπαταριοθήκη, φορτιστής μπαταριοθήκη, γίνεται και power bank χρησιμοποιώντας αυτή την έξοδο USB εδώ. Με ένα καλώδιο USB σε USB-C μπορούμε να φορτίσουμε το κινητό μας τηλέφωνο σε περίπτωση που δεν έχει καθόλου μπαταρία. Οπότε είναι καλό και από αυτή την άποψη. Άλλο ένα συν για το Fly More Combo του Mini 2, το οποίο βασικά το προτείνω κιόλας, έτσι. Μία μπαταρία δεν θα σας φτάσει. Θα πρέπει, αν πάρετε με μία μπαταρία, να αγοράσετε άλλη μία οπωσδήποτε. Αλλά νομίζω η τιμή είναι τόσο δελεαστική που συμφέρει να πάρεις την DJI Mini 2 Fly More Combo έκδοση του drone. Ωραία, και αφού μιλήσαμε για τα βασικά του hardware, αν μου επιτρέπετε, δηλαδή για το drone, για το μάλλον χειριστήριό μας, για το drone και για την μπαταριοθήκη μας και για τις μπαταρίες και το πώς τις φορτίζουμε κτλ. Θα σας κάνω μια γρήγορη περιγραφή της εφαρμογής και μετά από την γρήγορη περιγραφή της εφαρμογής θα κάνουμε και μια πολύ σύντομη πτήση, μια απογείωση βασικά και μια προσγείωση, για να δείξουμε πώς δουλεύουν και αυτές οι δύο βασικότατες λειτουργίες. Δηλαδή πρέπει να ξέρουμε πώς απογειωνόμαστε και πώς προσγειωνόμαστε, για να μην έχουμε θέματα με την πρώτη μας πτήση. Πάμε λοιπόν παρακάτω. Ωραία, σε αυτό το σημείο έχουμε ανοίξει το Mini 2, έχουμε συνδέσει το κινητό μας τηλέφωνο, το έχουμε βάλει πάνω στο χειριστήριο, το έχουμε ανοίξει, έχει συνδεθεί γιατί είναι σταθερά τα λαμπάκια εδώ πέρα κάτω, και πάμε να κάνουμε μια γρήγορη επεξήγηση της εφαρμογής με τα βασικά. Λοιπόν, η εφαρμογή έχει ως έχει, Go Fly, πάμε εδώ λοιπόν, και όταν ανοίγουμε θα δούμε αυτό εδώ το πραγματάκι. Θα εξηγήσουμε μόνο τα βασικά. Κάτω αριστερά βρίσκεται το GPS και μας εμφανίζει το χάρτη. Μπορούμε να το έχουμε έτσι μεγαλωμένο ή μπορούμε να το έχουμε μικρό. Επίσης, στα δεξιά βρίσκονται οι ρυθμίσεις της κάμερας, όπου μας λέει πόσα λεπτά βίντεο μας έχει μείνει ακόμα, τι ανάλυση βίντεο και πόσα frames
λειτουργούμε, και επίσης το EV αν είναι στο 0, συν ή πλην, και δίπλα έχει το auto. Επίσης στη δεξιά στη μέση είναι για να ξεκινάμε το βίντεο, την εγγραφή του βίντεο. Ακριβώς από πάνω διαλέγουμε αν θέλουμε φωτογραφία, βίντεο, quick shots ή πανόραμα. Επίσης μπορούμε να τα αλλάξουμε, όπως είπαμε, και με αυτό το κουμπάκι. Και τέλος, το άλλο σημαντικό είναι ότι πάνω εδώ στην πάνω δεξιά βλέπουμε την μπαταρία μας, πόση ώρα μας έχει μείνει χρόνος πτήσης, πόσο δυνατό είναι το σήμα με το drone, εκεί πέρα που λέει RC, και δίπλα που έχει ένα μικρό δορυφόρο είναι πόσους δορυφόρους πιάνει αυτή τη στιγμή. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι για να πιάσει δορυφόρους πρέπει να είστε έξω. Μες στο σπίτι δεν πρόκειται να πιάσει δορυφόρους, άντε να πιάσει έναν-δύο αν είστε κοντά σε παράθυρο. Για να απογειωθούμε πρέπει αυτό να έχει γίνει πράσινο και η εφαρμογή να μας πει ότι your home point has been updated. Να πω κάτι άλλο ακόμα γρήγορο που ξέχασα νομίζω να το πω πριν. Στο χειριστήριο στο κέντρο υπάρχει ένας διακόπτης, ο οποίος λέει normal, cine και sport. Είναι τα δύο διαφορετικά modes που διαθέτει το drone. Το normal είναι η κανονική πτήση, το cine είναι πτήση η οποία μειώνει τις ταχύτητες, οπότε παίρνουμε αυτά τα ωραία cinematic πλάνα κτλ. Και το sport, ό,τι ακριβώς λέει, τα δίνει όλα σε ταχύτητα, δεν είναι για να παίρνεις πλάνα cinematic, είναι για πιο πολύ action κτλ. Και τέλος, το οποίο αυτό θα το δείξουμε στο live demo όταν θα κάνουμε σε λίγο την πτήση μας, το κουμπί αριστερά με ένα βελάκι και ένα κύκλο είναι αυτό με το οποίο κάνουμε την απογείωση. Εάν πατήσω λοιπόν τώρα το κουμπί take off εδώ πέρα που λέει, το πατήσω και το κρατήσω όμως, τότε το drone θα απογειωθεί. Αυτό θα το δούμε όμως σε λιγάκι. Πάμε να ετοιμαστούμε να κάνουμε και το demo της απογείωσης και της προσγείωσης. Έχουμε έρθει εδώ, μια παιδική χαρά, είναι άδεια τέτοια ώρα και εμείς θα κάνουμε πτήση προς τα εκεί, οπότε είμαστε ok, αν και ένα μικρό κύκλο. Θέλουμε να δούμε απλά τα βασικά πράγματα. Αφού λοιπόν ετοιμάσουμε το drone, το τοποθετούμε σε καθαρή επίπεδη επιφάνεια, μακριά από μεταλλικά στοιχεία. Ο τρόπος για να ελέγξουμε την μπαταρία είναι ακριβώς όπως ο ίδιος, και για να το ανοίξουμε είναι ακριβώς όπως ο ίδιος και στο χειριστήριο. Δηλαδή μία φορά το πατάμε και βλέπουμε ότι η μπαταρία είναι πιο κάτω από το 50% και όντως είναι έτσι, είναι 35% περίπου. Και για να το ανοίξουμε πατάμε και κρατάμε. Όμως πρώτα πρέπει να ανοίξουμε το χειριστήριο. Πατάμε και κρατάμε. Αφού λοιπόν έχουμε ανοιχτό το χειριστήριο, θα ανοίξουμε και το drone. Το κουμπάμε κάτω. Είμαστε μέσα στην εφαρμογή GoFly. Ανοίγουμε και περιμένουμε, όπως βλέπετε, να δούμε τους δορυφόρους. Αυτή τη στιγμή είναι 8 οι δορυφόροι. Πρέπει να περιμένουμε λίγο. Πρέπει να περιμένουμε. Δεν χρειάζεται. Αυτή τη στιγμή μας είπε ότι το home point has been updated, που σημαίνει ότι έχει τουλάχιστον 12 δορυφόρους, που όντως έχει. Όμως δεν είναι αρκετοί, παιδιά, οι 12 δορυφόροι. Σε αυτό το σημείο να σας υπενθυμίσω ότι δεν έχουμε πάντα τον ίδιο αριθμό δορυφόρων. Κάποιες φορές έχουμε περισσότερους, κάποιες φορές έχουμε λιγότερους. Καλό είναι να περιμένουμε να φτάσουμε τουλάχιστον 14 δορυφόρους. Τώρα έπιασε άλλον ένα δορυφόρο εδώ πέρα, έχει πάει στους 13. Το GPS μας έχει ανανεωθεί, ο χάρτης εδώ πέρα κάτω, στα αριστερά. 13, θα περιμένω ένα λεπτό να πάει στους 14, γιατί να σας πω ότι αν πάει στους 11 δορυφόρους θα μας βγάλει μήνυμα που θα λέει ότι δεν έχει καλό GPS σήμα και ότι δεν είναι σταθερό το drone στον αέρα. Οπότε για να αποφύγουμε τέτοιες διαδικασίες, καλό είναι να έχουμε τουλάχιστον 14 δορυφόρους. Άρα το μάτι μας πρέπει συνέχεια να είναι στους δορυφόρους την ώρα που πετάμε, όπως και στην μπαταρία, έτσι. Μπαταρία και πρώτα μπαταρία και μετά δορυφόροι. Βλέπω εδώ είναι στους 13 ακόμα, δυσκολεύεται, ίσως είναι και η ώρα αυτή τη στιγμή. Είναι ανάλογα τι περνάει από πάνω μας. Πήγε στους 14-15, είδατε, ωραία. Λοιπόν, τώρα είμαστε πολύ καλά. Πάμε να κάνουμε την απογείωσή μας, ένα κύκλο και την προσγείωσή μας. Λοιπόν, για να απογειωθούμε, πατάμε μία φορά το κουμπάκι που είναι αριστερά με ένα βελάκι και
πατάμε και κρατάμε. Πατάμε, κρατάμε. Και απογειώνεται το μίνι. Σε αυτό το σημείο πάλι να σας πω ότι σήμερα έχει λίγο αέρα εδώ, οπότε δεν ενδείκνυται για πτήση. Παρόλα αυτά όμως βλέπετε πόσο σταθερό και καλό είναι. Να κάνουμε λίγο μπροστά, προς τα πάνω. Βλέπετε το μίνι δεν έχει κανένα πρόβλημα, παρόλο που εντάξει, όχι ότι δεν θα πέταγα με αυτό τον αέρα, αλλά αν ήταν να πετάξω θα το άφηνα για άλλη μέρα. Χωρίς αυτό όμως, εάν ήμουν σε κάποιο μέρος το οποίο δεν θα ξανά ήμουν για την επόμενη, να με σταματούσε από το να πετάξω. Με προσοχή πάντα βέβαια, έτσι. Ωραία. Γυρνάμε και γύρω γύρω με τον αριστερό μοχλό. Βλέπετε ότι γυρνάει σιγά σιγά. Επαναφέρουμε στην ίδια περιοχή. Ας κάνουμε μία μπροστά. Ας κάνουμε και μία... πήγαμε παρακάτω. Δεν νομίζω να έχει θέμα το μίνι, αλλά σας είπα, δεν ενδείκνυται. Και ερχόμαστε πάλι να προσγειωθούμε. Πώς προσγειωνόμαστε τώρα? Ερχόμαστε πάνω από το σημείο το οποίο θέλουμε να... Κοιτάξτε τα λεωφορεία που τραβάει τώρα, γιατί έκανε μερικές ρηπές. Ερχόμαστε πάνω από το σημείο στο οποίο θέλουμε να προσγειωθούμε και τραβάμε, πιέζουμε τον αριστερό μοχλό προς τα κάτω και τον κρατάμε κάτω. Μας βγάζει αυτό το μήνυμα landing και το drone προσγειώνεται. Αυτό είναι. Είναι πολύ απλά τα βήματα, να βλέπουμε την μπαταρία μας, να βλέπουμε τους δορυφόρους μας, και κατά τη διάρκεια της πτήσης έχουν πάει στους 21 τώρα εδώ. Όσο πιο πολλούς δορυφόρους τόσο το καλύτερο. Φυσικά και δεν θα είναι σταθερός ο αριθμός των δορυφόρων του GPS κατά τη διάρκεια της πτήσης. Καλό είναι να είναι, αλλά δεν εξαρτάται από εμάς. Δεν εξαρτάται από εμάς. Εξαρτάται από το πόσοι δορυφόροι GPS ή GLONASS είναι πάνω στον ουρανό και τους βλέπει το drone. Αυτά. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας βοηθήσει στην πρώτη σας πτήση. Δείτε και τα υπόλοιπα βίντεο. Γράψτε το σχόλιο σας από κάτω, πάντα καλοδεχούμενο. Ένα like στο βίντεο αν σας άρεσε. Μία εγγραφή στο κανάλι βοηθάει πολύ. Να είστε καλά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!